το βράδυ στις 10 στην αποθήκη. Όχι απόψε, δεν γίνεται. Η μητέρα μου έχει καλέσει το Βάση για φαγητό. Κρίμα. Κι εγώ μόνο απόψε μπορώ. Από αύριο έχω διάφορες βραδινές εκδηλώσεις. Σε σένα όμως, Βάσια, αγόρι μου, θα πω τους φόβους μου. Γιατί είσαι ο μόνος που τον αγαπάς και μπορείς να τον βοηθήσεις. Τι συμβαίνει, πείτε μου. Είναι αυτή η γυναίκα, η Ντίνα, που τον παιδεύει. Είναι όμορφη, πολύ όμορφη, αλλά μέσα της δεν έχει τίποτα. Ένα θηλυκό κτήνος είναι, μια χυδαία. Ο Μιχάλης την αγαπάει. Τον έχει δέσει με το κορμί της, όπως πριν από αυτόν έδεσε ένα σωρό άλλους άντρες. Τον ρουφάει. Είναι όπως λέμε αχόρταγοι για χάδια. Για παράξενα χάδια που καταστρέφουν τα νεύρα. Σωστή λάμια. Δεν τον αφήνει ούτε στιγμή.